σας βλάκες, έχουμε πάρα πολύ καλά νέα. Ο στράτος της Μπομπόλιας πέταξε ατομική βόμβα απάνω στο Μίτσο Τέρας. Και ο στρατός κοντά στα άλλα χώρια μόδα στο Μίτσο Τέρας έχουνε βάλει το στράτο. Να ξέρετε, μπορεί ο Μητσοτέρας έχει ζήσει και έχει πάμε επίπεδο 4. Τι στο διάλο. Είναι αυτό. Σίγουρα δεν είναι ο Μίτσο Τέρας όμως. Είναι το μίκτο Μίτσο Τέρας στα μιτσάκια. Νάτος εκεί είναι ο Μίτσος Τέρας.